Οι γυναίκες σε μπερδεύουν. Δεν ξέρεις τι να πεις και τι να κάνεις. Μην αγχώνεσαι, κανένα πρόβλημα. Εγώ είμαι εδώ. Κάνε κλικ στη γυναίκα που σ' αρέσει και μάθε πώς μπορείς να την κάνεις δική σου εύκολα και γρήγορα. Έλα και θα φύγουν τα κορίτσια τώρα. Άιντε, θα μας πάρει και ο ύπνος. Θα κλικάρεις κάποια στιγμή. Άμα τα αφήσεις λίγο ακόμα, θα κλείσει και η οθόνη στο τέλος. Είναι απλό. Κλίκαρε στη γυναίκα που σ' αρέσει και τα άλλα όλα στα πάνω μου. Τι φοβάσαι, πάτα το, είναι σίγουρη επιτυχία, 100%. Σε λίγο δεν θα κοιτάω το ρολόι μου, θα κοιτάω ημερολόγιο. Κλίκαρε! Καλά. Όταν αποφασίζεις να επιλέξεις, ξύπναμε. Φιλαράκι, τι γίνεται, όλα καλά? Ζεις? Άντε να κάνουμε και τίποτα άλλο, όλη τη μέρα εδώ θα τη φάμε.